Σας φίλες και φίλοι από το γήπεδο της Νέας Σεβάστιας, αυτή ήταν η κατηγορία. Πρωτάθλημα, 28η αγωνιστική. Η ομάδα της Νέας Σεβάστιας φιλοξενεί την ΑΕΑ Μπελοκήπων. Να δώσουμε τις θέσεις των δύο ομάδων για τους φιλοξενώνους της ΑΕΑ Μπελοκήπων. Ο Μαυρομελίδης είναι τερματοφύλακας, με το νούμερο 2 Γιάνναρος, 3 Ορφανίδης, 4 Ποιμενίδης, 5 Ουρούμης, 6 Ρέντος, 7 Παναγιωτίδης, 8 Ετόγλου, 9 Μιχαηλίδης, 10 Παπαδόπουλος και 11 είναι ο Κοσκερίδης, με τις κυτρινόμαυρες θα έλεγα εμφανίσεις η ομάδα των Απελοκήπων. Από την άλλη πλευρά η ομάδα της Νέας Σεβάστιας κατεβαίνει με τις μαύρες εμφανίσεις στο παιχνίδι. Ο Καΐκας είναι ο τερματοφύλακας, Κατσαβουνίδης με το νούμερο 2, 3 Αλεξίου, 4 Ελευθεριάδης, 5 Χαριζάνης, 6 Κεσίδης, 7 Καλαϊτζίδης, 8 Ράνος, 9 ο Βασιλιάδης ο Φίλιππος, 10 ο Κελεσίδης ο Γιάννης και 11 ο Μπατσάρας. Διαιτητής της αναμέτρησης είναι ο Κώστας ο Πουλικίδης. Έχει βοηθούς τους Μαρμαρίδη και τον Μαύρο Μαλίδη. Όλα έτοιμα λοιπόν για να ακουστεί το πρώτο σφύριγμα σε ένα ενδιαφέρον παιχνίδι για το πρωτάθλημα της Β' κατηγορίας της ΕΠΣΑ Δράμας. Οι δύο ομάδες διεκδικούν την τρίτη θέση, την προνομιούχο θα έλεγα, για τους αγώνες μπαράζ που δίνονται για την άνοδο στην Α' κατηγορία της ΕΠΣΑ Δράμας. Στη σέντρα είναι η γηπεδούχη με τον Βασιλιάδη και Καλαϊτζίδη στη σέντρα για τους γηπεδούχους και όλα έτοιμα για να ακουστεί το πρώτο σφύριγμα από τον Κώστα τον Πουλικίδη, το διαιτητή της αναμέτρησης. Ξεκινάει λοιπόν αυτή η ενδιαφέρουσα συνάντηση με τον Χαριζάνη. Θα απομακρύνει σε ένα χώρο που κινείται ο Ράνος, θα βάλει πλάγια στον Μπατζάρα, αυτός για τον Βασιλιάδη, θα γίνει το λάθος. Εκμεταλλεύονται και πάλι παίκτες της Νέας Σεβάστιας με τον Μπατζάρα βαθιά παλιά για τον Βασιλιάδη. Ο Βασιλιάδης προσπαθεί να ολοκληρώσει την προσπάθειά του και κλείνεται από δύο παίκτες, συγκεκριμένα από τον Ποιμενίδη που θα βγάλει την μπάλα σε πλάγιο out για τους γηπεδούχους. Πηγαίνει ο Κατσαβουνίδης να εκτελέσει αυτό το πλάγιο. Κατσαβουνίδης εκτελεί, μπάλα διώχνει ο Ρούμης, όπως σε νέο πλάγιο και αυτό για τους γηπεδούχους. Με Κατσαβουνίδη να το εκτελεί, αρκετός ο κόσμος που βρίσκεται στο γήπεδο της Νέας Σεβάστιας, όπως είπαμε ένα παιχνίδι με ιδιαίτερη σημασία. Κατσαβουνίδης εκτελεί, ο Ρούμης και πάλι απομακρύνει, πιο μακριά ο Παπαδόπουλος, σε ένα χώρο που ο Ράνος εκεί θα βρεθεί στο έδαφος, άθελά του τον πάτησε ο Παναγιωτίδης. Και έτσι έχουμε σε αυτόν τον τραυματισμό του κεντρικού του Απόλλου Νέας Σεβάστης, ο οποίος σηκώνεται και θα συνεχιστεί το παιχνίδι με ελεύθερο ο διαιτητή. Επιστροφή της μπάλας στους γηπεδούχους από τον Ποιμενίδη. Καΐκας κάνει το δυνατό βολέ, μπάλα ο Ρούμης εμπόρεσε με την προσπάθεια από τον Βασιλιάδη για τους γηπεδούχους. Το δυνατό σου την μπάλα πάνω από το ζούγο δοκάρι, ξαφνικό από αρκετά μακριά το σου του Βασιλιάδη πάνω από το ριζούντο δοκάρι του Μαυρομελίδη σε αυτά τα πρώτα λεπτά της αναμέτρησης, με τον Ποιμενίδη να πηγαίνει στο ελεύθερο για τους φιλοξενούμενους. Μπατζάρας με τον Ράνο, βαθιά παλιά διώχνει ο Ρέντος η μπάλα από την αριστερή πλευρά σε πλάγιο με τον Αλεξίου στην εκτέλεση του πλαγίου και Σίδης προσπάθησε. Και πάλι Αλεξίου η σέντρα, έρχεται στο Ράνο, αυτός θα κάνει το shooting out. Καμία ανησυχία για τον Μαυρομελίδη, κατέληξε out.
Ο Κεραυνός Μοναστηρακίου βρίσκεται στην πρώτη θέση. Ακολουθεί ο Καστρινός. Και οι δύο ομάδες, η Νέα Σεβάστια μαζί με τους Αμπελόγυπους, θα παλέψουν για την τρίτη θέση. Καλή προσπάθεια τώρα με τον Παπαδόπουλο. Ο Παπαδόπουλος κλείνει το στήριγμά του, είναι ο Μιχαηλίδης. Προτιμάει, τελικά θα δώσει και πάλι στον Μιχαηλίδη. Μιχαηλίδης κλείνεται από τον Μπατσάρα, παραχωρώντας πλάγιο για τους Αμπελόγυπους. Πλάγιο με τον Ορφανίδη. Μιχαηλίδης, Ορφανίδης, η σέντρα. Αλεξίου απομάκρυνε. Ο Μπατζάρας πήρε την κεφαλιά απομακρύνοντας. Επιμένουν οι φιλοξενούμενοι με τον Ορφανίδη. Ο Ράνος πιέζει, Ορφανίδης και πάλι. Θέλει να βγάλει σέντρα, κοντράρει στο Βασιλιάδη για να πάει στον Μπατζάρα. Η μπάλα, βαθιά μπαλιά. Εκεί που κινείται τώρα ο Καλαϊτζίδης, θα χάσει σε πλάγιο. Με τον Κασαβουνίδη στην εκτέλεση του πλαγιού. Μπατζάρας, σέντρα, κοντράρι, Καλαϊτζίδης. Από την άλλη πλευρά, εκεί που κινείται ο Κεσίδης, έχει πάρει φάλτζο προς τα αριστερά, δεν μπόρεσε. Έχουμε πλάγιο, έχει δείξει ο πρώτος βοηθός, ο Μαρμαρίδης, προσπάθεια του Κεσίδη, και πηγαίνει ο Γιάνναρος να εκτελέσει το πλάγιο για τους φιλοξενούμενους. Το λάθος Αλεξίου με τον Ρέντο. Ο Γιάνναρος θα κόψει σε πλάγιο για τους γηπεδούχους, με τον Αλεξίου στην εκτέλεση του πλάγιου. Κεσίδης, η σέντρα, διώχνει ο Πιμενίδης. Ο Παπαδόπουλος θέλει να περάσει την μπάσα, Κατσαβουνίδης έκοψε. Ο Παπαδόπουλος με τον Κατσαβουνίδη κοντά, θα περάσει πάσα για τον Μιχαηλίδη χωρίς αποτέλεσμα. Γιάνναρος με τον Ουρούμι, θα δώσει φάουλ στον Βασιλιάδη, στην προσπάθεια εκεί με τον Γιάνναρο. Με τον Ρέντο, σαν το φάουλ. Παναγιωτίδης. Βαλιά για τον Παπαδόπουλο, βγαίνει ο Ρούμι στην φάση. Χαριζάνης προσπαθεί, θα καρύψει την μπάλα και συνέχεια όπως όπως απομακρύνεται από την άμυνα. Και Σίδης, κατοχής μπάλας, πίσω για τον Αλεξίου. Αλεξίου θα κάνει τη μεγάλη πάσα, ψάχνει στον Καλαϊτζίδη. Δεν έκανε καλό κοντρόλ αυτός. Παναγιωτίδης με τον Παπαδόπουλο. Μπάλα πίσω, δεν έχει βγει. Πρόλαβε Πιμενίδης, Παπαδόπουλος, Παναγιωτίδης, Ουρούμης, Παπαδόπουλος. Θα βγάλει πλάγια εκεί που κινείται ο Κοσκερίδης. Τόσο θα βγάλει τη σέντρα, δεν είναι καλή. Άικας δεν έχει πρόβλημα, θα μπλοκάρει. Δεύτερο, δεν είναι και ότι καλύτερο, με τον Ορφανίδη να διώχνει. Παπαδόπουλος, λάθος, Καλαϊτζίδης, η μπαλιά, Ρούμης και Κοσκερίδης τώρα. Για την ομάδα των Αμπελοκήπων, η μπαλιά του κόβεται από τον Αλεξίου σε πλάγιο. Με τον Γιάνναρο στην εκτέλεση του πλάγιου. Νέο πλάγιο, παραχωρήθηκε από τον Ελευθεριάδη. Γιάνναρος, Μιχαηλίδης, το λάθος και πλάγιο με τον Αλεξίου. Κεσίδης, Γιάνναρος, ονομάτων να Αμπελοκήπων. Στα πρώτα λεπτά 0-0. Αποτέλεσμα πίσω για τον Ρέντο. Επιστρέφει στον Μαυρομελίδη.
απομακρύνει, κάπως επικίνδυνα, Ράνος, το λάθος, Ρέντος, διώχνει από την πίστη του Καλαϊτζίδη. Παναγιωτήδης, Φαριζάνης, μακριά από τον Πιμενίδη, σε πλάγιο, άφησε ο Χαριζάνης να καταλήξει σε πλάγιο, δίνει στον Κασαβουνίδη να το εκτελέσει. Κεσίδης με τον Πιμενίδη, Κατσαβουνίδης, Παπαδόπουλος τώρα για τους Αβιολόγκηπους. Η παλιά χωρίς να προλάβει ο Κοσκερίδης και ο Αλεξίου τώρα για την ομάδα Νέας Σεβάστιας. Με τον Κεσίδη, ο Γιάνναρος χρεώνεται με φάουλ πάνω στον Κεσίδη και τώρα ο Ράνος. Η παλιά Γιάνναρος έκοψε. Με Κοσκερίδη αλλάζει παιχνίδι ψάχνοντας τον Παπαδόπουλο. Αυτός με μία θα περάσει την πάσα, δεν μπόρεσε εκεί. Γρίφες έχουμε φάουλ όμως ο Μαυρομελίδης. Ήταν ο Κατσαβουνίδης στην προσπάθειά του εκεί να πάρει θέση στην απομάκρυνση της μπάλας από τον Ελευθεριάδη. Την μπάλα βρήκε το χέρι του. Ένα φάουλ σε καλό σημείο, λίγο έξω από την μεγάλη περιοχή του τροματοφύλακα Καϊκά της Νέας Σεβάστιας και είναι ο Μιχαηλίδης, είναι και ο Παπαδόπουλος στην μπάλα. Να δούμε αν επιχειρήσει απευθείας ο επιθετικός των Αμπελοκήπων. Ο Πουλικίδης, ο διαιτής αναμέτρησης, βάζει το τείχος στη θέση και είναι έτοιμος ο Μιχαηλίδης να εκτελέσει αυτό το φάουλ για την ομάδα των Αμπελοκήπων. Εκτελεί μπάλα, πέρασε στο δοκάρι, συνέχεια με τον Ουρούμι, υπάρχει offside. Έδωσε offside τον Ουρούμι. Πολύ καλή εκτέλεση από τον Μιχαηλίδη. Η μπάλα βρήκε το δοκάρι της εστίας της Νέας Σεβάστιας. Έτσι χάθηκε αυτή η πρώτη καλή στιγμή του παιχνιδιού. Ενώ ο Χαριζάνης είναι έτοιμος για το ελεύθερο, ο Ρέντος πήρε την κεφαλιά για να καταλήξει από την άλλη πλευρά. Η φάση στο 10ο λεπτό του πρώτου μέρους, το δοκάρι στην εκτέλεση του φάουλ του Μιχαηλίδη. Και Σίδης τώρα. Κοσκερίδης άφησε μπάλα πλάγιο με τον Γιάνναρο στην εκτέλεση του πλαγιού. Ο Ρούμης και πάλι Γιάνναρος με τον Κοσκερίδη στον Μιχαηλίδη. Θα περάσει μπάλα για τον Ετόγλου. Όπως Αλεξίου απομακρύνει, μπάλα σε πλάγιο. Η ομάδα των Αμπελοκήπων φαίνεται πιο κινητική, τουλάχιστον από το ξεκίνημα του πρώτου μέρους. Για το δοκάρι θεωρώ ότι έχει και την υπεροχή σε αυτά τα πρώτα 10 λεπτά. Με τον Ετόγλου θέλει να αλλάξει και βρίσκει τον Κοσκερίδη. Αυτός κεφαλιά πάσα για τον Παπαδόπουλο. Πίσω για τον Ορφανίδη. Ορφανίδης με τον Πιμενίδη. Θα περάσει στον Μιχαηλίδη. Θα κάνει το λάθος αυτός. Κεσίδης τώρα με την μπαλιά που ο Μαυρομελίδης θα παίξει στον Γιάνναρο. Γιάνναρος δέχεται το μαρκάρισμα και του Βασιλιάδη και σχρώνεται με φάουλ. Με τον Ρέντο, Πιμενίδης, Ορφανίδης, μπαλαχέρι φάουλ του Μπατζάρα. Με τον Ορφανίδη στην εκτέλεση του φάουλ. Κατσαβουνίδης, Ελευθεριάδης, Μιχαηλίδης, οι κόντρες, μπάλα πλάγια βγαίνει εκεί που είναι ο Παπαδόπουλος, θα λένε σε θέση offside. Με τον Κατσαβουνίδη. Χαριζάνης.
Ορφανίδης προσπάθησε, Επιμενίδης κόβησε πλάγιο. Με τον Κατσαβουνίνη στην εκτέλεση πλαγίου. Μπατζάρας. Ο Φανίδης τον έκοψε πλάγιο. Θα το εκτέλεσε ο ίδιος. Τελικά αφήνει στον Κατσαβουνίδη να εκτελεί στο πλάγιο. Μπατζάρας. Θα κερδίσει κόρνερ. Καλαϊτζίδης είναι αυτός που πηγαίνει να εκτελέσει το πλάγιο για την ομάδα της Νέας Σεβάστιας, τον Απόλλωνα. Καλαϊτζίδης εκτελεί, κεφαλιά από τον Ρέντο, προσπάθησε ο Παπαδόπουλος με το Ράνο εκεί. Τελικά Μιχαηλίδης θα δώσει τον Παπαδόπουλο. Παπαδόπουλος Σωτήρια επέβαση από τον Χαριζάνη. Με Χαριζάνη να κερδίζει φάουλ από τον Μιχαηλίδη. Με τον Χαριζάνη στην εκτέλεση του φάουλ. Διώχνει Χαριζάνης, έγινε το λάθος, θα πάρει ο Παπαδόπουλος. Ο Παπαδόπουλος θέλει στήριγμα, προσπαθεί να βρει τον Ετόγλου, καθυστερεί, όμως τελικά βρήκε τον Ουρούμι. Ο Ουρούμις αποφεύγει, η μπαλιά πρόλαβε, ο Παναγιωτής καθυστέρησε, πρόλαβε. Ο Κεσίδης έδιωξε πλάγιο με τον Γιάνναρο στην εκτέλεση του πλάγιου. Κοσκερίδης, Αλεξίου, Παναγιωτίδης, Ουρούμις, θα πάρει ο Βασιλιάδης. Με τον Κεσίδη, Βασιλιάδης, τον πιέζει ο Γιάνναρος. Κοσκερίδης, Καλαϊτζίδης, για τον Μιχαηλίδη, αυτός για τον Παπαδόπουλο. Είναι δύσκολη πάσα, ωστόσο προλαβαίνει ο Παπαδόπουλος. Με Κατσαβουνίδη κοντά, Παπαδόπουλος και Κατσαβουνίδης. Θέλει και καταφέρνει, τελικά προλαβαίνει ο Κατσαβουνίδης να βγάλει την μπάλα σε κόρνερ. Παπαδόπουλος είναι εκτέλεση του κόρνερ. Αντιμάτων αμπελοκήπων, μέσα στην περιοχή Κάικας με βροχές, Επιμενίδης που προωθήθηκε εκεί το σουτ. Έκοψε ο Χαριζάνη συνέχεια Αλεξίου μακριά, το λάθος Ρέντος, Ουρούμις, έχουμε υπόδειξη offside, ο Ουρούμις ήταν σε θέση offside. Ο Ρέντος θα μπορούσε να τελειώσει τη φάση, ίσως να μην είχε καλή θέση. Γι' αυτό και προτίμησε αυτή την πάσα προς τον Ουρούμι, ο οποίος ήταν θέση offside. Ελευθεριάδης τώρα στο ελεύθερο. Καλαϊτζίδης. Πλάγιο. Με Καλαϊτζίδη να το εκτελεί ψάχνοντα τον Κεσίδη, μπάλα περνάει. Κεσίδη θα γυρίσει σέντρα, ο Ρέντος σε κόρνερ. Με τον Κεσίδη στην εκτέλεση του κόρνερ για την ομάδα της Νέας Σεβάστιας. 0-0. Τώρα εκτελεί χαμηλά, διώχνει ο Παναγιωτίδης, ποιος με δεύτερη προσπάθεια θα απομακρύνει την μπάλα. Παπαδόπουλος πέρασε για τον Ετόγλου, πρόλαβε ο Κατσαβουνίδης με τον Κεσίδη. Ορφανίδης σε πλάγιο. Με τον Κατσαβουνίδη στην εκτέλεση του πλαγιού. Νέο πλάγιο. Με τον Κατσαβουνίδη.
Κώστο. Μπράβο, κύριο. Μπράβο. Παπαδόπουλος. Χαριζάνης. Γουρούμης. Με τον Κοσκερίδη. Κοντράριο Αλεξίου. Πήρε ο Βασιλιάδης. Αλεξίου και πάλι. Έκοψε ο Γιάνναρος. Προσπάθεια με Παναγιωτίδη. Αλεξίου τελικά. Με τον Κεσίδη. Αλεξίου. Βασιλιάδης. Καλαϊτζίδης. Θα κάνει το σουτ, πέφτει και μπλοκάρει ο Μαυρομελίδης σε αυτή την πρώτη καλή στιγμή για τη Νέα Σεβάστια με τον Καλαϊτζίδη. Ο Μαυρομελίδης σε μπλοκάρει και κάνει και το δυνατό βολέ. Για να δούμε, Κάικασα πρόλαβε πριν ο Μιχαηλίδης, μάλλον ο Ετόγλου, αλλάξει την μπάλα. Αλεξίου έδιωξε με τον Ορέντο, στη συνέχεια ο Ρούμης, Μιχαηλίδης, με τον Ετόγλου, Παπαδόπουλος. Το 1-2 εκεί με τον Μιχαηλίδη. Παπαδόπουλος θα γυρίσει. Το πλασέ χάθηκε. Πολύ μεγάλη στιγμή για την ομάδα των Αμπελοκήπων με τον Ετόγλου από πλεονεκτική θέση. Δεν μπόρεσε να πλασάρει. Ήταν μόνος του. Χάθηκε μεγάλη ευκαιρία του Αμπελοκήπων να πετύχουν τον γκολ. Με τον Επιμενίδη. Ο Ζούνης άφησε. Κοσκερίδης καθυστέρησε. Ο Βασιλιάδης το εκμεταλλεύτηκε. Προσπάθησε να βγάλει πάσα για τον Κεσίδη, είναι κακή η πάσα του. Ελέγχει ο Μαυρομελίδης, αφήνει για τον Γιάνναρο τελικά. Όχι, υπάρχει τραυματισμός του Κοσκερίδη και διακοπή στο παιχνίδι από τον διαιτητή. Λεπτά από το πρώτο μέρος, 0-0 το αποτέλεσμα. Απόλλωνα Νέας Σεβάστιας ΑΕ Αμπελοκήπων, Β' κατηγορία. 28η αγωνιστική για την Β' κατηγορία της Ελφτρά μας. Έχουν απομείνει δύο αγωνιστικές για να ολοκληρωθεί και αυτή η αγωνιστική περίοδος. Δύο ομάδες που παλεύουν για την άνοδο στην Α' κατηγορία της Ελφτρά μας με τον Μαυρομελίδη. Να αφήνει στον Γιάνναρο. Βαθιά παλιά, ο Ρούμης πέρασε. Διώγνει ο Χαριζάνης. Ρέντος. Ο Παναγιωτίδης έκοψε. Και πάλι ο Ρέντος. Με τον Βασιλιάδη. Βασιλιάδης. Ο Γιάνναρος τον έκοψε. Δεν υπάρχει φάουλ βέβαια. Και Σίδης. Μπάλα Καλαϊτζίδης. Υπάρχει υποδειξοσέτα από τον βοηθό. Τον Μαυρομελίδη. Παπαδόπουλος. Μιχαηλίδης για τον Ρούμι. Πάσαμε μία για τον Κοσκερίδη. Κοσκερίδης θα κάνει το διαγώνιο σου. Την μπάλα περνάει για να καταλήξει σε πλάγιο. Θα ήταν προτιμότερο βέβαια να προσπαθούσε να βρει κάποιο στήριγμα παρά να επιχειρήσει το διαγώνιο σου. Με τον Κατσαβουνίδη. Καλαϊτζίδης. Ορφανίδης, Παναγιωτίδης, Ουρούμης με τον Κεσίδη, Παναγιωτίδης, η παλιά είναι δυνατή. Ο Καϊκάς ελέγχει. Το βολέ. Ορφανίδης παραχωρεί πλάγιο από την πίεση του Μπατζάρα εκεί. Ο Κατσαβουνίδης πηγαίνει στην εκτέλεση του πλαγιού. Καλαϊτζίδης, Παπαδόπουλος, ο τερματών Αμπελοκήπων. Πάσα προλαβαίνει ο Κατσαβουνίδης για τον Αλεξίου. Βαθιά μπαλιά. Εύκολα ο Πιμενίδης υπάρχει στον Οράνο. Με τον Κεσίδη το 1-2 δεν βγαίνει όμως, αλλά υπάρχει φάουλ. Παναγιωτίδης σταμάτησε βία, θα έλεγα, την προσπάθεια του Ουράνου. Και έτσι χρεώθηκε με φάουλ αρκετά μέτρα μακριά από την μεγάλη περιοχή του τερματοφύλακα Μαυρομελίδη των Αμπελοκήπων. Με Ράνο και Χαριζάνη στην μπάλα. Μπράβο, μπράβο.
Καχαριζάνης. Επιχειρεί το απευθείας την μπάλα κοντράρι. Στο τείχος κεφαλιά του Καλαϊτζίδη. Απόκρουση του Μαυρομελίδη. Πολύ καλή στιγμή. Και Σίδης επιχειρεί νέο shooting out. Πολύ καλή στιγμή. Με τον Καλαϊτζίδη να πιάνει την κεφαλιά εξ επαφής, θα έλεγα. Απέκρουση από τον Μαυρομελίδη, κρατώντας το 0 για την αιστεία του και το αποτέλεσμα του παιχνιδιού στο 23 του πρώτου μέρους είναι στο 0-0. Με Ορφανίδη να διώχνει, Παπαδόπουλος πέρασε, έχασε όμως τον κοντρόλ, μπάλα πλάγιο με τον Κατσαγουνίδη. Κεσίδης. Με Παπαδόπουλο, Κεσίδης, Παναγιωτίδης. Με τον Χαριζάνη διώχνει σε πλάγιο από την πίεση του Ετόγλου. Χαριζάνη διώχνει με τον Κεσίδη και τον Καλαϊτζίδη. Καλαϊτζίδης κρατάει, επιμένει ο Καλαϊτζίδης με τον Παναγιωτή. Τελικά έχουμε πλάγιο για τη νέα σεβάσια. Καλαϊτζίδης το εκτελεί γρήγορα με τον Κεσίδη. Η μπάλα έρχεται πλάγια. Κεσίδης κοντράρει στον Ρέντο και έχουμε πλάγιο για τους γηπεδούχους στο πλάγιο. Με το να δούμε ποιος θα είναι αυτός που θα εκτελέσει το πλάγιο για τους γηπεδούχους με τον Ρέντο. Κεφαλιά προς τα πίσω, ο Ρούμης και Σίδης θέλει να πλασάρει out όμως. Πολύ ψηλά η μπάλα, κατέληξε out η προσπάθεια αυτή των παιχτών της Νέας Σεβάστιας. Το 0-0 να παραμένει με τον Μαυρομελίδη να εκτελεί το ελεύθερο. Μπατσάρας με τον Κεσίδη. Κεσίδης οι κόντρες, Ράνος με τον Αλεξίου. Ο Γιάνναρος, Αλεξίου επιμένει. Το λάθος Παναγιωτίδης με την προσπάθεια του Ρούμι τώρα. Η παλιά πέρασε στον Ετόγλου και αυτός με μία για τον Κοσκερίδη. Κοσκερίδης με τον Μιχαηλίδη, κόβει ο Κατσαβουνίδης. Με τον Κεσίδη προλαβαίνει ο Ορφανίδης, Παναγιωτίδης και Παπαδόπουλος για την ομάδα των Αμπελοκήπων. Παπαδόπουλος θα βγάλει σέντρα, περνάει μπάλα, κάνει την ευκαιρία, δεν προλαβε, δεν την έφτασε καλύτερα θα έλεγα ο Ετόγλου. Μπάλα κατέληξε out. Καλό παιχνίδι και από τις δύο ομάδες και πραγματικά δικαιολογούν την βαθμολογική τους θέση και νομίζω είναι από τις ομάδες που έχουν παίξει αξιόλογο ποδόσφαιρο στην παρουσία της σε αυτό το πρωτάθλημα. Με τον Κεσίδη, Αλεξίου, η βαθιά μπαλιά. Με τον Ρέντο βγάζει Γιάνναρος, δεν προλαβαίνει, πλάγιο. Με τον Κεσίδη, Ρέντος διώχνει, Πιμενίδης, Μαυρομελίδης αφήνει μπάλα, καταλήγει σε πλάγιο για τους φιλοξενούμενους. Σε αυτό το 0-0 της αναμέτρησης παίζουμε 26 λεπτά από το πρώτο μέρος. Απόλλων Νέας Σεβάστιας, ΑΕΑ Αμπελοκήπων, 28η αγωνιστική για την Β' κατηγορία. Με τον Μπατζάρα που πήρε την κεφαλιά, έρχεται στον Ορφανίδη μπάλα για τους Αμπελόκηπους. Με τον Μιχαηλίδη, Κατσαβουνίδης προλαβαίνει, βγάζει την μπάλα σε πλάγιο. Με τον Παναγιωτίδη, Μπατζάρας έκοψε, Ράνος γέμισμα εκεί που είναι ο Πιμενίδης που θα βγάλει σε πλάγιο. Πλάγιο με τον Κατσαβουνίδη να πηγαίνει. Oh.
Μπατσάρας. Θα βγάλει τη σέντρα από την άλλη πλευρά, εκεί που κινείται ο Βασιλιάδης με τον Γιάνναρο. Γιάνναρος έκοψε. Αλεξίου. Θα καταφέρει να βγάλει την σέντρα. Κόντραρε όμως τον Γιάνναρο, καταλήγει σε κόρνερ. Κόρνερ που πηγαίνει ο Κεσίδης να εκτελέσει για τους γηπεδούχους, πολλοί κόσμο στην περιοχή των Αμπελοκήπων. Εκτελείται χαμηλά, διώχνει ο Πεμενίδης σε νέο κόρνερ, αυτή τη φορά πηγαίνει ο Κεσίδης, ο Γιάννης τώρα, η σέντρα. Διώχνει ο Γιάνναρος σε πλάγιο. Με τον Κεσίδη. Η σέντρα, διώχνει ο Ρέντος. Με τον Ελευθεριάδη. Αριζάνης. Για Βασιλιάδη υπάρχει offside. Υπάρχει offside, το δίνει. Τελικά, ενώ ο βοηθός είχε σηκώσει σημαία, ο διαιτητής πήρε τη φάση πάνω, θα έλεγα, και άφησε να συνεχίσει το παιχνίδι. Με αποτέλεσμα είχαμε να δημιουργεί φάση επικίνδυνη για τους γηπεδούχους. Ενώ διαμαρτύρεται και ο Άγγελος Ντοκμαξής, προπονητής της ομάδας των Αμπελοκήπων. Κόρνα λοιπόν με τον Κεσίδη, διώχνει ο Πιμενίδης. Κεσίδη σουτάρει, Μπατσάρας. Κοντράρει ο Γιάνναρος με τον Παπαδόπουλο. Κάνει το λάθος ο Ράνος, θα βγάλει την σέντρα. Ο Μαυρομενίδης διώχνει, Κεσίδη σουτάρει πάνω από το ζωδοκάρι. Καλή στιγμή με τον Κεσίδη έξω από την περιοχή. Κάνει το σουτ, την μπάλα καταλήγει out. Έτσι ολοκληρώνεται αυτή η πολιορκία, θα λέγαμε, των παιχτών της Νέας Σεβάστιας στην εστία του Μαυρομενίδη. Το 0-0 παραμένει. Από όλο Νέας Σεβάστιας, ΑΕΚ Αμπελοκήπων. Δεν ξέρω αν έχει τραυματιστεί και ο Μαυρομενίδης εκεί, ο τραυματοφύλακας των Αμπελοκήπων. Πιμενίδης στο ελεύθερο. Γιάνναρος. Αλεξίου. Με Ρούμι που έδιωξε. Χαριζάνης προλαβαίνει, διώχνει. Ελευθεριάδης. Κεσίδης. Ετόγλου. Χέρι φάουλ. Με τον Αλεξίου. Πλάγιο. Τελείω ο ίδιος. Ο Ρούμης. Κατσαβουνίδης. Με τον Μαυρομελίδη. Κοσκερίδης. Αλεξίου στο πλάγιο. Γιάνναρος παραχωρεί νέο πλάγιο και αυτό με τον Αλεξίου. Κεσίδης με τον Ράνο. Διώξε ο Πιμενίδης, κεφαλιά του Κεσίδη. Βασιλιάδης, Ορφανίδης, Παπαδόπουλος, Παναγιωτίδης, Χαριζάνης, την μπάλα πλάγιο. Κατσαβουνίδης σε νέο πλάγιο. Με τον Ορφανίδη στην εκτέλεση του πλαγιού. Μιχαηλίδης, Παναγιωτίδης με τον Ετόγλου, το σουτ, ενώ υπάρχει δίνει φάουλ.
Τον Παπαδόπουλο στην εκτέλεση του φάουλ, 32 λεπτά από το πρώτο μέρος, 0-0 το αποτέλεσμα. Απόλλων Νέα Σεβάστια ΣΑΕ Μπελοκήπων, 28η αγωνιστική για την β' κατηγορία της Εντράμας. Παπαδόπουλος τελεί αυτό το φάουλ προς την εστία του Κάικα που διώχνει και συγχρόνως θα κερδίσει το φάουλ εκεί, μια και κινήθηκε στην μπάλα ο Ρέντος και ξανά έχει τραυματιστεί και ο τραυματοφύλακας της Νέας Σεβάστιας. Τίποτα το ιδιαίτερο βέβαια αυτό. Σηκώθηκε και όλα έτοιμα για να συνεχιστεί και πάλι το παιχνίδι με αυτό το φάουλ για την Νέα Σεβάστια με τον Αλεξίου να το εκτελεί. Ράνος και Σίδης Καλαϊτζίδης με τον Μπατζάρα. Η παλιά για Καλαϊτζίδη, διώχνει ο Επιμενίδης μακριά από τον Παναγιωτίδη Μιχαηλίδης, πέρασε για τον Ετόγλου Αλεξίου. Έγινε το λάθος τελικά. Κοσκερίδης πάσα για τον Παπαδόπουλο, τον έχει βγάλει πολύ μακριά και πλάγι από την περιοχή. Χαριζάνης τελικά Μιχαηλίδης. Μιχαηλίδης με τον Οράνο, ποιος θα κάνει φάουλ. Να φάω με τον Μιχαηλίδη για την ομάδα των Αμπελοκήπων. Με δύναμη και έχουμε κόρνερ ο Βασιλιάδης, σαν αυτός που βρήκε την μπάλα με το κεφάλι. Θα καταρρίξει σε κόρνερ, πηγαίνει ο Ιτόγλου. Ετόγλου στην εκτέλεση του κόρνερ. Το δεύτερο συνεχόμενο για τους φιλοξενούμενους. Προτιμάει τον Παπαδόπουλο, πέρασε η μπάλα για τον Κοσκερίδη. Αυτός θα κάνει στον την μπάλα κοντράρι στον Ελευθεριάδη, επιμένουμε Παπαδόπουλο. Και θα βγάλει την σέντρα, ο Ρούμισε δεν προλαβαίνει, βγαίνει πλάγια. Θα βγάλει την σέντρα, Ελευθεριάδης διώχνει για να καταλήξει η μπάλα. Πλάγιο για την ομάδα των Αμπελοκηπών με τον Κοσκερίδη. Μιχαηλίδης, Κοσκερίδης αποφεύγει τον Μπατζάρα, επιμένει ο Κοσκερίδης για να διώξει τελικά ο Κατσαβουνίδης σε πλάγιο. Με τον Ορφανίδη στην εκτέλεση του πλαγιού. Κατσαβουνίδης, Ράνος. Με τον Κεσίδη, ο Ρέντος πιο ψηλός έδιωξε την μπάλα σε πλάγι. Με τον Κατσαβουνίδη στην εκτέλεση του πλαγιού. Κεσίδης. Η σέντρα, δύσκολη σέντρα. Μαυρομελίδης δύσκολα, η μπάλα πλάγια. Εκεί που κινείται ο Βασιλιάδης, πλάγιο για τη Νέα Σεβάστια με τον Βασιλιάδη να το εκτελεί στον Αλεξίου. Αυτός θα να παίξει με τον Βασιλιάδη. Η σέντρα, διώχνει ο Ρούμης με τον Μιχαηλίδη. Κοσκερίδης. Πιέζει ο Κεσίδης, Αλεξίου με τον Κεσίδη. Μπατσάρας δεν προλαβαίνει πλάγιο. Πιμενίδης, Παπαδόπουλος, Μιχαηλίδης με τον Κοσκερίδη και πάλι Μιχαηλίδης. Επιμένει ο Μιχαηλίδης, αφήνει στον Κοσκερίδη να κρατήσει την μπάλα παρά την πίεση που δέχεται εκεί. Κοσκερίδης θα κάνει το shoot goal, πολύ ωραίο goal από τον Κοσκερίδη. Εντυπωσιακή προσπάθεια από τον επιθετικό
των Αμπελοκήπων που κατάφερε να ελιχθεί ανάμεσα από τέσσερις παίχτες αμυντικούς της Νέας Ευάσης, να βρει τον δρόμο και τον τρόπο να σουτάρει. Παρά την προσπάθεια του Καϊκά, η μπάλα κατέληξε στα δίχτυα και έτσι έχουμε το 0-1 για την ομάδα των Αμπελοκήπων σε αυτή την ωραία προσπάθεια του Κοσκερίδη. 0-1 ακριβώς στο 39 του πρώτου μέρους. Καταφέρνει η ομάδα των Αμπελοκήπων με τον Κοσκερίδη με ωραίο τρόπο να πετύχει τον γκολ και να κάνει το 0-1 για τους Αμπελόκηπους. Και εσύ θέλει να αρνηθιάσει το Μαυρομελίδη, ωστόσο αυτός δεν έχει πρόβλημα. Ελέγχει την μπάλα με τον Γιάνναρο. Τον έκοψε ο Κεσίδης πλάγιο με τον Γιάνναρο στην εκτέλεση του πλάγιου Αλεξίου. Πλάγιο που εκτελεί ο Γιάνναρος. Αλεξίου παραχωρεί πλάγιο. Γιάνναρος. Αλεξίου και πάλι πλάγιο. Με τον Γιάνναρο και πάλι στην εκτέλεση του πλαγιού για την ομάδα των Αμπελοκήπων. Μιχαηλίδης, Γιάνναρος. Ο Κεσίδης έκοψε σε πλάγιο. Με τον Μιχαηλίδη. Ετόγλου. Βασιλιάδης. Μπάλα στον Ράνο. Βαθιά παλιά, Καλαϊζίδης. Λάθος το κοντρόλ, ο Ρέντος το εκμεταλλεύεται και από την πίεση του Βασιλιάδη θα βγάλει σε πλάγιο. Ενώ πλάγιο με τον Αλεξίου. Ρέντος. Πιέζει ο Κεσίδης. Απομακρύνει αυτός με τον Ετόγλου. Θα βγει στη φάση ο Κεσίδης. Θα γυρίσει πίσω στον Ελευθεριάδη. Αυτός διώχνει. Παναγιωτίδης με τον Μιχαηλίδη. Παπαδόπουλος. Πέρασε το Χαριζάνη. Ο Ελευθεριάδης όμως θα κόψει. Με τον Ουρούμι. Παναγιωτίδης. Λάθος Αλεξίου. Ετόγλου, ο Κοσκερίδης πρόλαβε, Ρέντος με τον Γιάνναρο πρόλαβε, όχι, όχι, βγήκε όπως λέει ο βοηθός. Πλάγιο για τους γηπεδούχους με τον Αλεξίου να το εκτελεί για τον Κεσίδη. Βαθιά παλιά, κοντράρι στον Παναγιωτίδη, αυτός θα κάνει το λάθος. Κατσαβουνίδης, Μπατσάρας. Η σέντρα, Ρέντος με τον Μαυρομελίδη, πρώτου Καλαϊζίδη. Αριζάνης, Παπαδόπουλος με τον Οράνο. Αλεξίου με τον Ρέντο προλαβαίνει τον Βασιλιάδη, διώχνει. Παναγιωτίδης πρόλαβε, η βαθιά παλιά. Εκεί ο Καϊκάς βγαίνει πρώτου του Ετόγλου. Χαριζάνης με τον Ρούμι. Ο Σκερίδης θα βγει σέντρα εύκολα. Ο Καϊκάς με τον Κατσαβουνίδη. Ράνος. Και Σίδης υπάρχει offside. Thank you.
με τον Οπιμενίδη στο φάουλ. Χαριζάνης αφήνει να καταλήξει από την μπάλα. 0-1 με γκολ του Κοσκερίδη, η ομάδα των Αμπελοκήπων προηγεί της Νέας Σεβάστιας. Σε αυτό το παιχνίδι με ιδιαίτερο ενδιαφέρον και για τις δύο ομάδες, στο ντέρμπι θα έλεγα, της αγωνιστικής. Για την β' κατηγορία της δράμας, με τον Καϊκά είναι έτοιμος για το ελεύθερο. Παπαδόπουλος με τον Ουρούμι, Ορφανίδης, Μιχαηλίδης. Πλάγιο με τον Ορφανίδη, για τους Αμπελόκηπους, Παναγιωτίδης, Παπαδόπουλος. Με τον Κατσαβουνίδη στο πλέγιο. Εσύ είστε και δεις φόλο από τον Παναγιωτίδη. Και συσηκώθηκε και θα συνεχίσει το παιχνίδι με το φαουλ με τον Χαριζάνη για την ομάδα της Νέας Σεβάστιας. Εκτελεί το φαουλ, έκοψε ο Κοσκερίδης και τώρα το φινάλε του πρώτου μέρους με ένα όμορφο γκολ που πέτυχε ο Κοσκερίδης. Η ομάδα των Αμπελοκήπων προηγείται της Νέας Σεβάστιας με 0-1 σε ένα καλό πρώτο μήχρο με αρκετές φάσεις και για τις δύο ομάδες. Επιστροφή για το δεύτερο μέρος. Ελευθεριάδης είναι αυτός που έχει μπει στον αγωνιστικό χώρο για την Νέα Σεβάστια. Είναι και ο Κελεσίδης. Δύο αλλαγές για τους γηπεδούχους. Και στη σέντρα οι φιλοξενούμενοι. Με τον Κοσκερίδη που είναι ο σκόρερ του μοναδικού τέρματος της αναμέτρησης ως τώρα, τον Παπαδόπουλο. Ο Παπαδόπουλος με τον Κατσαβουνίδη, επιμένει ο Παπαδόπουλος, κλείνεται όμως από τον Χαριζάνη, ο οποίος θα πάρει τελικά την μπάλα. Χαριζάνης με τον Ράνο που διώχνει, Καλαϊτζίδης και Σίδης, Καλαϊτζίδης υπάρχει. Δίνει φάουλ, είναι διαμαρτύρονται και από τον πάγκο για να αφήνει πλεονέκτημα ο Πουλικίδης. Πηγαίνει ο Ράνος να εκτελέσει το φάουλ. Εκτελεί το φάουλ, μπάλα μέσα στην περιοχή, τελικά στα χέρια του Μαυρομελίδη, παραλίγο να είχαμε αυτό το γκολ εκεί. Με τον Ορφανίδη, τον Κοσκερίδη μάλλον θα χάσει την μπάλα. Κελεσίδης. Κελεσίδης με τον Αλεξίου. Έκοψε ο Ρέντος. Ο Σκερίδης δεν θα προλάβει πλάγιο με τον Κελεσίδης να εκτελέσει το πλάγιο. Πλάγιο με τον Κελεσίδη. Αλεξίου με τον Γιάνναρο, διώχνει Μιχαηλίδης. Να κερδίσει και πάλι την μπάλα. Έρε προλαβαίνει ο Ελευθεριάδης, κόβει την μπάλα σε πλάγιο. Έχουμε διαμαρτύρες και του Πουλικίδη στον Πουλικίδη. Στο
στην προηγούμενη φάση σαν χέρι οι γηπεδούχοι, δεν έδωσε κάτι τέτοιο βέβαια ο διαιτητής. Με τον Κοσκερίδη, Ελευθεριάδης σε νέο πλάγιο και αυτό για την ομάδα των Αμπελοκήπων, 0-1 με γκολ του Κοσκερίδη. Η ομάδα των Αμπελοκήπων προηγείται της Νέας Σεβάστιας. Χαϊλίδης δεν μπόρεσε ο Ετόγλου, έτσι η μπάλα κατέληξε out. Με τον Χαριζάνη ο Ρούμης. Από πίσω ο Ρούμης, κάνε την κάρτα βρε βλάκα. Θα το ξανακάνεις, κάνε την κάρτα. Ε βλάκα. Να φάω με τον Κελεσίδη. Στην περιοχή διώχνει με γροχές ο Μαυρομελίδης, Μιχαηλίδης με την ωραία πάσα του Ετόγλου και τώρα Παπαδόπουλος. Πάσα για τον Μιχαηλίδη, είναι δυνατή, δεν θα προλάβει αυτός. Αϊκάς σε καλύτερη θέση, ελέγχει την μπάλα. Ορφανίδης παραχώρησε πλάγιο. Με τον Κατσαβουνίδη να πηγαίνει. Εσίδης. Εξέντρα. Μαυρομελίδης. Χαριζάνης αφήνει. Αριζάνης. Κασαβουνίδης. Παζάρας. Τον Ράνο. Μπατσάρας. Μπατσάρας σέντρα. Θα προλάβει κατέληξε out. Ο Βασιλιάδης ο Φίλιππος είναι ο ένας που έχει αποχωρήσει από το παιχνίδι. Και ο Κεσίδης. Το νούμερο 6. Δύο αλλαγές για την Νέα Σεβάστια, με Ελευθεριάδη και τον Κελεσίδη να μπαίνουν στον αγωνιστικό χώρο. Ο Μενίδης με τον Ρούμι, Αλεξίου. Ελευθεριάδης πλάγιο. Με τον Γιάνναρο στην εκτέλεση του πλάγιου. Κοσκερίδης, Παναγιωτίδης, Ελευθεριάδης, το μάκρινε, Μενίδης, ο Ρούμης, Αριζάνης, Ρέντος, με Παπαδόπουλο τελικά Κατσαβουνίδης, να κόψει ο Ρούμης, επιμένει ο Κατσαβουνίδης, διώχνει. Ο Ποιμενίδης υπάρχει στον Κελεσίδη. Φάουλ από τον Κοσκερίδη. Διαμαρτύρεται και δεν το μιλάς. Διαμαρτύρεται, βγάζω κάρτα.
Με τον Κελεσίτη θα έκανε το φάουλ. Ο Ρούμις έκοψε. Ετόγλου με τον Κοσκερίδη άφησε στον Μιχαηλίδη και αυτό στον Παναγιωτίδη. Μιχαηλίδης είναι δυνατή πάσα, ο Ελευθεράδης θα διώξει σε πλάγιο. Με τον Ορφανίδη στην εκτέλεση. Παπαδόπουλος, πιέζει ο Κατσαβουνίδης. Παπαδόπουλος θα βγάλει την ασέντρα. Ψύχρεμο Κελεσίδης στον Καϊκά. Μιχαηλίδης, Κατσαβουνίδης, Καλαϊζίδης. Μπατσάρας, βαλιά για τον Ράνο, είναι δυνατή, δεν προλαβαίνει, out. Κυμενίδης. Κεφαλιά. Πέρασε η μπάλα Αλεξίου. Θα πέσει, τίποτα λέει ο διαιτής με τον Ρέντο και συνέχεια Παναγιωτίδης. Η πάσα Ελευθεριάδης. Ράνος με τον Ρούμι, Ελευθεριάδης, Παναγιωτίδης, Κοσκερίδης, με τον Χαριζάνη, Ράνος, φάουλ από τον Παναγιωτίδη. Κατσαβουνίδης. Παπαδόπουλος κόβει σε πλάγιο. Το Μανίδης χρειάζεται με φαουλ πάνω στον Καλαϊζίδη. Καλαϊζίδης εκτελεί το φαουλ, διώχνει ο Παναγιωτίδης Ετόγλου. Με τον Ράνο να διώχνει σε πλάγιο. Καλαϊζίδης, Παπαδόπουλος, Χαριζάνης. Με τον Χαριζάνη, Κουμενίδης, Ελευθεριάδης, ο Ράνος, το λάθος Ελευθεριάδης, Ελευθεριάδης διώχνει ο Γιάνναρος, ο Ρούμης, Ελευθεριάδης. Με τον Χαριζάνη στο φάουλ. Παναγιωτίδης, Ελευθεριάδης, Κεσίδης,
για να δώσει φάουλ. Ο διαιτητής, ο Πουλικίδης, ένα φάουλ για τη Νέα Σεβάστια, λίγο έξω από τη μεγάλη περιοχή. Είναι ο Κελεσίτης, είναι ο Καλαϊτζίδης στην μπάλα. Κελεσίτης τελικά στο σουτ πάνω στον Παναγιωτίδη. Αριζάνη, σουτάρι. Εύκολα ο Μαυρομελίδης. Καλαϊτζίδης. Με τον Αλεξίου. Ο Γιάννης είναι κοντά του. Βγει σέντρα τελικά. Κεφαλιά. Γκολ! 1-1 με τον Κεσίδη. Πολύ ωραία ψιλοκρεμαστή κεφαλιά του Κεσίδη. Μαυρομελίδης ευνηδιάστηκε. Μπάλα κατέληξε στα δίχτυα και έτσι έχουμε την ισοφάριση στο 10ο λεπτό της επανάληψης. Καταφέρνει μετά την προσπάθεια του Αλεξίου που έβγαλε τη σέντρα η κεφαλιά από τον Κεσίδη. Μπάλα στα δίχτυα και έχουμε την ισοφάριση 1-1 για την Νέα Σεβάστια με σκορ τον Κεσίδη, τον Γιάννη. Βρούμης με τον Ρέντο. Αλεξίου, διπλάγιο. Με τον Γιάνναρο στο πλάγιο. Αλεξίου έκοψε, Ελευθεριάδης. Πέρασε στον Κεσίδη, Κεσίδης πλασάρι, out την μπάλα. Στο τέταρτο του Μαυρομελίδη με τον Κεσίδη πλάσαρε, κατέληξε out. Ίσως θα μπορούσε να διαχειριστεί διαφορετικά τη φάση ο Κεσίδης για να έχει καλύτερο αποτέλεσμα για την ομάδα του. Προτίμησε να πλασάρει αυτό το αποτέλεσμα πάρα να περάσει λίγο έξω. Με τον Ετόγλου, τον Ορφανίδη μάλλον, τώρα είναι ο Παπαδόπουλος, έκοψε ο Κατσαβουνίδης σε πλάγιο. Με τον Ουρούμι. Μπαλιά. Καϊκάς. Καλαϊτζίδης, Μπατσάρας, Καλαϊτζίδης τελικά. Διώχνει ο Πιμενίδης, Κατσαβουνίδης. Μπαλαπλάγιο. Παπαδόπουλος. Ορφανίδης. Πλάγιο. Με τον Κατσαβουνίδη στο πλάγιο. Πιμενίδης. Παπαδόπουλος. Χαριζάνης. Με Ελευθεριάδη ο Ρέντος. Έχουμε φάουλ. Με Ελευθεριάδη πάνω στο Ρέντο. Με τον Ρέντο. Ο Φανίδης. Θα γίνει το λάθος, θα πάρει ο Καλαϊτζίδης. Καλαϊτζίδης με τον Πιμενίδη επιμένει και τελικά έχουμε φάουλ. Με τον Ορφανίδη. Ο Ρούμης. Ορφανίδης. Παπαδόπουλος. Η μπαλιά πέρασε στον Κοσκερίδη. Κοσκερίδης επιχειρεί το σουτ. Πολύ καλό σουτ ο Κάικας. Θα πέσει. Θα μπλοκάρει την μπάλα. Πολύ καλό το σουτ.
από τον Κοσκερίδη. Το σκόρερ του τέρματος για την ομάδα των Αμπέλων Κήπων. Σοφάρισε βέβαια ο Κεσίδης. Αλεξίου, Γιάνναρος, Καλαϊτζίδης, Γιώχνη, Χαριζάνης, Αλεξίου, Γιάνναρος, επιμένει ο Γιάνναρος, το σούτ, την μπάλα κοντράρει, Κελεσίδης, σε πλάγιο η μπάλα. Μπράβο, δυνατά θέλουμε, δυνατά. Σαμπάρα, πάμε. Να τον κελεσίδι στο πλάγιο. Κατσαβουνίδης. Καθαριάδης ήταν. Πλάγιο με τον Γιάνναρο. Κοσκερίδης. Εμιχαδικό φάουλ στον Κοσκερίδη. Πηγαίνει ο Χαριζάνης να κλείσει. Ελευθεριάδης. Το σούτ από μακριά, καταλήγει out. Μαυρομελίδης. Χαριζάνης. Παναγιωτίδης. Μιχαηλίδης. Ρούμης, Παναγιωτίδης, πλάγιο. Κερνησίδης, Γιάνναρος με τον Μιχαηλίδη. Μπαλιά για τον Ετόγλου, δεν προλαβαίνει. Φανίδης, Κατσαβουνίδης σε πλάγιο. Ο Φανίδης εκτελεί το πλάγιο. Παναγιωτίδης για τον Παπαδόπουλο, να Ετόγλου, δεν θα προλάβει, υπάρχει offside. Θα σηκώσει ο Μαυρομελίδης. Ήδη μπάλα όμως ήταν στα χέρια του τραυματοφύλακα. Ρέντος, Ελευθεριάδης, για να δούμε, Μαυρομελίδης προλαβαίνει το βουλέτου από τον ένα τραυματοφύλακα στον άλλον, ναι. Με τον Κελεσίδη. Κατσαβουνίδης, με τον Παπαδόπουλο πλάγιο. Το τελεί με τον Ρούμι. Ο Ρούμις για τον Κοσκερίδη πρόλαβε ο Καϊκάς. Αλεξίου με τον Ρέντο. Μπάλα κοντράρι στον Κεσίδη. Θα βγάλει την σέντρα Μαυρομελίδης. Δύσκολα η μπάλα πέρασε. Μπατσάρα σουτάρει out. Πολύ καλή στιγμή για τη Νέα Σεβάστια, μετά το λάθος εκεί του Μαυρομελίδη. Ο Μπατσάρας θα έλεγα ευνοήθηκε από την φάση, το πλασέ του όμως κατέληξε πάνω από το οριζόν του δοκάρι της εστίας του Μαυρομελίδη. Το 1-1 παραμένει στα 15 λεπτά της επανάληψης. Βρισκόμαστε με τον Κατσαβουνίδη που έκαψε ο Ράνος με τον Ελευθεριάδη. Μεγάλη πάσα. Out the ball. Μπράβο,
Επιμενίδης. Σκορδίς πήρε την κεφαλιά, ο Χαϊλίδης, το Άγιο. Άντε, βγείτε, Μιχαηλίδης, Γιάνναρος, Μιχαηλίδης. Με τον Παπαδόπουλο που βγάζει στον Ορφανίδη από τα αριστερά. Ορφανίδης θα βγει σέντρα, πέρασε, Παναγιωτίδης, έχουμε offside. Δίνει offside το Μαυρομελίδης, η προσπάθεια του Παναγιωτίδη. Αλλαγή με τον Καλαϊτσίδη να βγαίνει. Χαραλαμπίδης μπαίνει στο παιχνίδι. Ο Ρούμης Ετόγλου Καϊκάς. Ορφανίδης, Ρούμης, Μιχαηλίδης, Παναγιωτίδης, Αμέτ, τον Κοσκερίδη, Παπαδόπουλος, Ετόγλου, Μιχαηλίδης, Παπαδόπουλος. Θα κάνει το shoot goal, πολύ ωραίο goal. Πολύ ωραία προσπάθεια από τον Παπαδόπουλο. Κατάφερε να κάνει το δυνατό διαγώνιο σου να στείλει την μπάλα στα δίχτυα των γηπεδούχων και να κάνει το 1-2 με τη συμπλήρωση των 20 λεπτών του δεύτερου μέρους. Καταφέρνει ο Παπαδόπουλος με ωραίο διαγώνιο σουτ να στείλει την μπάλα στα δίκτυα του τερματοφύλακα Καϊκά της Εννέας Ευάσιας και να κάνει το 1-2 για τους φιλοξενούμενους. Πολύ καλή προσπάθεια από το ξεκίνημα, θα λέγω, στο τελείωμα. Η φάση αυτή για τους φιλοξενούμενους να πετυχαίνουν και δεύτερο γκολ με τον Παπαδόπουλο στο 22 συγκεκριμένα του δεύτερου μέρους. Και έχουμε την κίτρινη κάρτα στον Παπαδόπουλο γιατί έβγαλε τη φανέλα. 1-2 λοιπόν η ομάδα των Αμπελοκύμων και πάλι προβάδισμα με τον Οράνο Χαραλαμπίδης. Κατσαβουνίδης. Ελευθεριάδης αποφεύγει με τον Χαραλαμπίδη, η σέντρα διώχνει ο Κοσκερίδης και Λεσίδης κακό κοντρόλ, δεύτερη προσπάθεια Κοσκερίδη που έδιωξε με τον Ετόγλου. Ελευθεριάδης, η μπάλα καταλήγει σε πλάγιο. Ρέντος Ελευθεριάδης, μπάλα στον Χαραλαμπίδη με τον Κοσκερίδη. Κοσκερίδης χέρι για μαρτύρο τη φιλοξενούμε για αυτή την υπόδειξη του βοηθού του διαιτή. Με τον Αριζάνη στην εκτέλεση του φάουλ είναι και ο Κελεσίδης τελικά. Ο Χαριζάνης έκλεισε στο φαουλ. Μπαζάρας κεφαλιά, δεν υπάρχει κάποιος. Αν και προσπάθησε ο Κατσαβουνίδης, η μπάλα κατέληξε out. Αλλαγή για την ομάδα των Αμπελοκύμων τώρα. Θα βγει ο Γιάνναρος, σίγουρα.
φέρει μια μικρή ευθύνη, θα έλεγα, για την ισοφάριση. Όταν έδωσε το δικαίωμα στον Αλεξίου να από αριστερά να καταφέρει να ξεθεί και να βγάλει τη σύντρα. Ο Γιάννενος λοιπόν βγαίνει. Στο 27 του δεύτερου μέρους η αλλαγή αυτή, η πρώτη για την ομάδα των Αμπελοκήπων. Με το νούμερο 12 ο Τζορτζίου είναι αυτός που πήγε στο παιχνίδι. Η ομάδα της Νέας Ευάσιας έχει ολοκληρώσει τις αλλαγές, έχουν γίνει 3 αλλαγές. Με Κατσαβουνίδη σε νέο πλάγιο. Τζορτζίου στο πλάγιο. Κατσαβουνίδης με τον Μιχαηλίδη. Χαριζάνης θα πάρει. Θα κάνει και τη μεγάλη πάσα. Εκεί ο Ποιμενίδης διώχνει. Ελευθεριάδης πέρασε μπάλα και Λεσίδης διώχνει. Με τον Παπαδόπουλο. Παπαδόπουλος δεν πέρασε πάσα. Ο Χαριζάνης κοντράρει. Ο Κοσκερίδης για να καταλήξει σε πλάγιο. Κατσαβουνίδης, Παπαδόπουλος, πάσα για τον Ετόγλου, Ελευθεριάδης, καλύπτει, αφήνει να καταλήξει out. Ματσάρας και Σίδης με τον Χαραλαμπίδη. Η σέντρα καταλήγει out. Κομενίδης. Χαριζάνης έκοψε. Μιχαηλίδης. Φάουλ που χρώνει στον Ελευθεριάδη, έσπρωξε. Μιχαηλίδης πλάγια στον Ορφανίδη. Αυτός θα βγάλει τη σέντρα. Καϊκάς βγαίνει, μαζεύει και παίζει με τον Χαραλαμπίδη. Κοντράριο Μιχαηλίδης με φάουλ. Με τον Ράνο Χαραλαμπίδης. Παπαδόπουλος. Με τον Ποιμενίδη για το μάτι των Αμπελοκήπων. Κατσαβουνίδης. Μπατσάρας. Πάσα για τον Ελευθεριάδη. Πρόλαβε ο Τζορτζίου, θα κερδίσει και το φάουλ εκεί. Από τον Ελευθεριάδη. Συμπληρώσαμε 30 λεπτά του δεύτερου μέρους. 1-2 η ομάδα του Αμπελοκήπων προηγείται. Της Νέας Ευάσιας, 28η αγωνιστή για το πρωτάθλημα της Β' κατηγορίας. Με τον Μιχαηλίδη. Χαριζάνης θα καλύψει, θα καταλήξει πλάγιο. Τελικά έδωσε φάουλ ο Πουλικίδης ο διαιτητής. Το εκτελεί ο Χαριζάνης. Ετόγλου. Out. Τον Κελεσίδη στο ελεύθερο. Ελευθεριάδης.
για τον Κεσίδη. Ρέντος πρόλαβε. Κόρνερ. Με χαναλαμπίνη στην εκτέλεση του κόρνερ. Ράνος αφήνει στο Χαραλαμπίδη. Χαραλαμπίδη στη σέντρα. Μαυρομελίδη σε δύσκολη φάση. Σέντρα σούτ εκεί από τον Χαραλαμπίδη. Κατάφερε ο Μαυρομελίδης με διπλή προσπάθεια να μπλοκάρει την μπάλα. Θα κάνει και το βολέ στην κίνηση εκεί από τον Παπαδόπουλο. Το βγαίνει ο Κάικας. Θα μπλοκάρει. Κάνει και αυτός με τη σειρά το βολέ. Ημενίδης. Σαβουνίδης, ο Μπατζάρας, ο Λευθεριάδης, πλάγια στο Χαραλαμπίδη. Ο Ζορζού βγάζει σε πλάγια. Με τον Κατσαβουνίδη στο πλάγιο, Χαραλαμπίδης, Κατσαβουνίδης. Θα βγει η σέντρα, διώχνει ο Παναγιωτίδης και Λεσίδης με τον Ρέντο, ενώ εκεί ο Παπαδόπουλος δείχνει να έχει χτυπήσει με τον Κελεσίδη για να διακοπήσει το παιχνίδι. Μιχαηλίδη, Μπαλιά και Λεσίδης έκοψε, διώχνει ο Ρούμης με φάουλ πάνω στον Ελευθεριάδη. Να τον Χαριζάνη. Παναγιωτίδης, Χαριζάνης και Λεσίδης. Θα γίνει το λάθος, θα πάρει ο Παναγιωτίδης. Για να δούμε τώρα τον Παναγιωτίδη. Βγαίνει, θα περάσει, βγαίνει τέτα τέτ. Πλένα πλασάρι, Κελεσίδη, σωτήρια επέμβαση. Σωτήρια επέμβαση από τον Κελεσίδη. Τελικά θα γίνει το λάθος, θα πάρει ο Κοσκερίδης. Θα δώσει για τον Παπαδόπουλο. Παπαδόπουλος δεν μπόρεσε να πρόλαβε ο Κατσαβουνίδης. Είναι out η μπάλα. Μέσα σε ένα λεπτό, δύο καλές στιγμές για το μάτι των Αμπελοκήπων. Η μία με τον Παναγιωτίδη και η δεύτερη με τον Παπαδόπουλο. Στη μία έδωσε τη λύση ο Κελεσίδης, στη δεύτερη ο Κατσαβουνίδης. Χαριζάνης. Ελευθεριάδης. Παναγιωτίδης. Ελευθεριάδης φάουλ. Με τον Ετόγλου στην εκτέλεση του φάουλ. Μπάλα στην καρδιά της άμυνας, περνάει από όλους. Καϊκάς θα κάνει το λάθος. Οι κόντρες, πλασέ out σε κενή αιστεία. Παπαδόπουλος
Μετά το λάθος του Καϊκά που έχασε την μπάλα, έφτασε τον Παπαδόπουλο. Γενή θα έλεγα ευθεία, αυτός πλάσαρε αλλά η μπάλα κατέληξε πάνω από το ριζοδοκάρι, πολύ κοντά στο τρίτο γκολεμά των Αμπελοκήπων. Μετά το λάθος που έγινε από τον τερματοφύλακα της Νέας Σεβάστιας με τον Χαριζάνη. Παναγιωτίδης και Λεσίδης. Ετόγλου, Παπαδόπουλος, Μιχαηλίδης, Παπαδόπουλος. Επιμένει ο Παπαδόπουλος, θα κερδίσει φάουλ από τον Ελευθεριάδη. Τελεσίδης. Παναγιωτίδης. Τελεσίδης έκοψε. Παπαδόπουλος. Τελεσίδης και πάλι. Γέμισμα. Ουρούμης. Παναγιωτίδης. Ετόγλου. Με τον Παναγιωτίδη. Κοσκερίδης. Με τον Ετόγλου. Ο Ράνος είναι κοντά μαζί με τον Χαριζάνη. Πλάγιο. Και λυσίδη στο πλάγιο. Αλεξίου, Ελευθεριάδης, Ρέντος, Ορφανίδης έδιωξε, Χαριζάνης με τον Παπαδόπουλο. Μαλλιά για τον Μιχαηλίδη. Μιχαηλίδης με τον Χαραλαμπίδη μπροστά του. Χαραλαμπίδης θα κόψει. Κέρδισε και το φάουλ. Κατσαβουνίδης με Χαραλαμπίδη. Λάθος θα πάρει ο Κοσκερίδης. Χαριζάνης θα κόψει με τον Παναγιωτίδη. Κατσαβουνίδης. Ουρούμης. Παναγιωτίδης. Με Αλεξίου. Η μπαλιά. Ο Τζορτζίου. Και στη συνέχεια ο Ρέντος. Θα διώξουν. Με Χαραλαμπίδη. Η σέντρα. Και Κεσίδης έκανε τον γυριστό σουτ. Εύκολα για τον Μαυρομελίδη. Πολύ από τον Μαυρομελίδη θα βρει τον Μιχαηλίδη. Πέρασε ο Κοσκερίδης, τετατέτ πλασάρι, γκολ 3-1, 1-3. Πολύ ωραία η προσπάθεια από τον Μιχαηλίδη στον Κοσκερίδη στο κέντρο της άμυνας της Νέας Σεβάστιας. Αυτός με ωραίο τρόπο θα πλασάρει τον Καϊκά, θα κάνει το 1-3 για την ομάδα των Αμπελοκήπων. Σίγουρα αυτό το γκολ θα έλεγα ότι δίνει τις πολύ μεγάλες πιθανότητες για το τελικό αποτέλεσμα να διαμορφωθεί για τους φιλοξενούμενους στο 38 του δευτέρου μέρους, το τρίτο γκολ για την ομάδα των Αμπελοκήπων με τον Ορφανίδη που έκοψε. Συνέχεια Κοσκερίδης, δύο τραύματα για τον παίχτη των Αμπελοκήπων. Ο Ρούμης αφήνει ο Ρέντος μπάλα στον Μαυρομελίδη που έχει. Ενώ έχουμε μια μικροένταξη μεταξύ του Αλεξίου και του Κοσκερίδη. Αρχιένταση τώρα, κακός βέβαια. Από το τίποτα δημιουργήθηκε αυτή η ένταση. Μην
Ελπίζω να μην συνεχιστεί αυτή η κατάσταση. Βέβαια, ο Πουλικίδης θα φωνάξει τόσο τον Αλεξίου όσο και τον Κοσκερίδη. Δεν ξέρω αν τους δείξει κόκκινη κάρτα. Αν τα πράγματα έχουν ηρεμήσει, Αλεξίου και Κοσκερίδης θα πάνε στον διαιτή και να δούμε ποια τελική απόφαση του Πουλικίδη για αυτή την κίτρινη κάρτα. Πάλι καλά θα έλεγα. Νομίζω ότι χαρισματικά είδε τη φάση ο Πουλικίδης και για τους δύο. Θα δούμε τώρα το Χαραλαμπίδη. Αλλά μέσα στην περιοχή βγαίνει Μαυρομελίδης με τον Παναγιωτίδη. Διώχνει. Το Άγιο. Έχουμε αλλαγή με τον Κοσκερίδη. Ο παίκτης πέτυχε δύο τέρματα για την ομάδα των Αντιοκήπων. Βγαίνει από το παιχνίδι και καλά κάνει ο Άγγελος το μαζί και το βγάζει. Γιατί για να το προφυλάξει περισσότερο παρά για οτιδήποτε άλλο. Το νούμερο 14, ο Χατζηδημητρίου. Ο μάλλον ο Παπαδόπουλος είναι αυτός που μπήκε στο παιχνίδι. Κελεσίδης. Με Χαραλαμπίδη. Η σέντρα. Out. Έχουμε μπει στο τελευταίο πεντάλεπτο της συνάντησης. 1-3 μάτων των Αμπλοκίων προηγείται. Ράνος, Μενίδης, Μιχαηλίδης με τον Παπαδόπουλο. Γεωργίου, Χαραλαμπίδης. Πάσα για Ελευθεριάδη. Το σταυγάλι σέντρα. Αλεξίου δεν έκανε καλό κοντρόλ. Ορφανίδης έχει με φάουλ. Μάλλον αυτό που ήταν με φάουλ. Λίγο έξω από τη μεγάλη περιοχή το φάουλ. Με τους γηπεδούχους. Λίγο πριν το φινάλε της αναμέτρησης, 1-3 μάτων Αμπελοκύμων προηγείται της Νέας Σεβάστιας. Ενώ έχουμε ένα φάουλ σε καλό σημείο για τους γηπεδούχους, ο Αλεξίου το κέρδισε. Να δούμε τώρα Χαριζάνη Βράνος, Χαραλαμπίδης. Το μέχρισε, δεν ζητάει και τα αρέστα. Χαραλαμπίδης τελικά. Όλα για το τίποτα βέβαια, μάλλα κατελήξαω. Μενίδης. Παπαδόπουλος. Χαριζάνης έκοψε. Thank you.
προσπάθεια τώρα Παπαδόπουλος, αποφεύγει ωραία, πλασάρει και γκολ. 1-4 με τον Παπαδόπουλο. Και συγχρόνως στο φινάλι της αναμέτρησης, τελικό αποτέλεσμα από Νέα Σεβάστιας Αμπελόκηπη, 1-4 με τα γκολ που πέτυχε το τέταρτο ο Παπαδόπουλος, φραγίζει την νίκη και συγχρόνως είχαμε και το φινάλι της αναμέτρησης, 1-4 τελικό αποτέλεσμα. Άγγελε, μεγάλη νίκη. Τι σημαίνει αυτή η νίκη για την ομάδα? Ναι, όντως είναι μια μεγάλη νίκη σε μια πάρα πολύ δύσκολη έδρα. Δεν σημαίνει τίποτα, Χριστό. Εμείς από την αρχή της χρονιάς κάναμε μια καινούργια προσπάθεια για τον Αμπελόκηπο. Θέλαμε να είμαστε πλασαρισμένοι μέσα στην πεντάδα. Και από εκεί πέρα βλέπαμε ότι μπορούσαμε να κάνουμε το κάτι παραπάνω. Πιστεύω ότι τα καταφέρουμε καλά. Τα παιδιά, ειδικά στα τελευταία παιχνίδια, κατάλαβαν και το ρόλο τους μέσα στην ομάδα αλλά και τι θέλει η ομάδα από αυτούς. Εμείς δεν έγινε κάτι με τη σημερινή νίκη. Εμείς για να βγούμε στην τριάδα πρέπει να κερδίσουμε τα τρία παιχνίδια. Ένα παιχνίδι να χάσουμε, είμαστε απ' έξω. Υπάρχουν δυνατότητες από την ομάδα να το καταφέρει? Βεβαίως, υπάρχουν, το βλέπετε κι εσείς, σε κάθε παιχνίδι. Η ομάδα, άμα χάσει, θα χάσει πολύ δύσκολα. Έχουν πάρει τα παιδιά αυτό που είπα προηγουμένως και την ψυχολογία τους και τι πρέπει να κάνουν στην ομάδα για να την φέρουν εδώ που πρέπει. Αλλά τα πράγματα είναι, δεν εξαρτούνται από εμάς. Εμείς πρέπει να κάνουμε ακόμα δύο νίκες για να είμαστε στην τριάδα. Αλλιώς, άμα χάσουμε ή την Τετάρτη από τον Ακρίτα ή την άλλη εβδομάδα την Κυριακή μέσα στο Καστρινό, βγαίνουμε απ' έξω. Δυστυχώς. Έτσι, εδώ που φτάσαμε, ένας να κάνει την ήττα, βγαίνει έξω. Και είναι άσχημο. Γιατί πρώτη φορά θα το πω αυτό, εμείς, ο Καστρινός και το Μοναστράκι, είμαστε καλύτερες ομάδες της κατηγορίας. Και είναι άσχημο από αυτές τις δύο ομάδες ή εμείς ο Καστρινός να βγει έξω. Αυτό πιστεύω και από τα παιχνίδια που έχουμε κάνει μεταξύ μας και αυτό που βλέπω σε όλη τη διάρκεια του πρωταθλήματος, νομίζω ότι η καλύτερη τριάδα είμαστε εμείς. Ικανοποιημένος από τη φετινή παρουσία του πρωταθλήματος της δεύτερης κατηγορίας? Ναι, δεν το περίμενα να είναι τόσο καλό το πρωτάθλημα. Αυτό συνηγόρησε ότι γίνανε δύο όμιλοι. Έχουμε στο δικό μας τον όμιλο, είχαμε μια οκτάδα, πάρα πολύ καλές ομάδες. Ειδικά μέχρι το πρώτο γύρο, μέχρι την 8η θέση, όλοι ήταν κοντά. Ήμασταν κοντά. Παίχτηκε καλό ποδόσφαιρο. Έχει ομάδες που έχουμε νέα παιδιά μέσα, έχει ομάδες που είναι με εμπειρία. Και πιστεύω ότι πρέπει να γίνει ακόμα καλύτερη η β' κατηγορία. Να γίνει ένας όμιλος. Με 14 ομάδες ή 16 ομάδες ανάλογα με αυτό το ΔΕΠΣ. Και πιστεύω θα ανεβεί πάρα πολύ η κατηγορία και να γίνει όπως ήταν παλιά Α1, Α2. Αλλά και αυτό όπως είναι η κατηγορία αυτή τη στιγμή, νομίζω ότι είναι πάρα πολύ καλή. Έγινε πιο ανταγωνιστικό το ποτάσμα, ειδικά το δικό μας, δεν ξέρω για την άλλη τον όμιλο. Αλλά ο δικός μας ο όμιλος είναι πάρα πολύ δυνατός. Με 8 ομάδες, τις άξιες μέχρι Χριστούγεννα. Μετά από εκεί και πέρα ξεχώρισαν κάποιες ομάδες και αυτή η πεντάδα που είμαστε τώρα εξάδα είναι η καλύτερη ομάδα αυτή τη στιγμή. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστώ πολύ. Γεια σας.